Άγγελος Τσαρούχας, ο κωμικός. Μας έχει στείλει. Τι ρωτάει ο φίλος? Άκου τώρα. Ζαγοράκης, Καριστέας, Καραγούνης, Legends, πάντα στην καρδιά μας. Best thing ever happened to Greece. Τώρα, μια ερώτηση. Στο τρίτο παιχνίδι που παίξατε με τη Ρωσία, ήσασταν κάτω 2-0. Ξέρετε τότε, άμα βάζατε τον γκολ, αυτό που έβαλε ο Καριστέας, θα πηγαίνετε στο quarter finals με τη Γαλλία ή δεν ξέρατε αυτή τη στιγμή? Αυτό θέλω να σας ρωτήσω. Πάντε να είστε καλά. Απαντήσουμε. Απαντούμε. Καταρχήν και όταν τελείωσε το παιχνίδι δεν ξέραμε τι έγινε. Wow. Ήρθε ο Καραγκούνης μέσα, παράνομα, γιατί ήταν τιμωρημένος, που δεν επιτρεπόταν να μπει. Ένα λεπτό. Τι έκανες? Δεν άκουσα. Όχι, ήταν τιμωρημένος, είχε κάρτες και απαγορεύεται να μπεις μες στο γήπεδο και τιμωρημένος. Και αυτός με τη φόρα με τι ήταν, κόκκινη? Όχι, δύο κίτρινες και δεν έπαιζε στο τρίτο μάτσο. It's not allowed to be inside. Και αναρωτιόμασταν, δεν ξέραμε τι ακριβώς είχε συμβεί. Περνάμε, είναι 2-1 το σκορ, από τον πάγκο οι μισοί λέγανε πάμε να βάλουμε γκολ να ισοφαρίσουμε, οι άλλοι μισοί κρατήστε πίσω, γιατί έπαιζε τι θα γινόταν στο άλλο παιχνίδι. Εμάς το μόνο σενάριο για να κινδυνέψουμε ήταν αυτό. Να είναι 1-0 η Πορτογαλία και θα πήγαινε το σκορ το πόσα γκολ θα βάζουμε εμείς. Γιατί αν κέρδιζε η Πορτογαλία με ισοπαλία, περνούσαμε εμείς, ό,τι και να γινόταν. Ναι. Οπότε τελειώνει το μάτς και αναρωτιόμαστε, είμαστε όλοι στη μεγάλη περιοχή, βλέπουμε κάποιοι πανηγυρίζουν, κάποιοι άλλοι σκεπτικοί και έρχεται ο κύριος από εδώ και λέει χαμογελάστε ρε μπιπ, περάσαμε. Wow. Και λέμε, τι έγινε ρε, πόσο, τι το ένα το άλλο, γιατί χάσαμε έτσι. Ναι. Ήταν δύσκολα χωνευότανε. Ναι. Και από τον Κάρα, εγώ προσωπικά και νομίζω και πολλά παιδιά που ήταν εκεί τριγύρω στην εστία την κάτω που ήταν οι Έλληνες, από εκεί καταλάβαμε, ήταν και ο Θόδωρος Θεοδωρίδης μετά μπήκε μέσα και του λέει Κάρα έλα διακριτικά έξω γιατί μπορεί να σε τιμωρήσουν και στο άλλο παιχνίδι. Ναι. Και εκεί καταλάβαμε ότι περάσαμε. Wow. From my eyes, first of all, huge respect to Tsarouchas. Is great. He's a legend. He's amazing. Yeah, he sat right there. He loves you guys. And he gives a lot to the Greek community all over the world. I watch his jokes all the time in social media. And my story is when the game was over. You can imagine very very hot day, very difficult day for us, very bad game for us. And the first thing I do is to watch the fans. To watch the fans to see what we do. We should now celebrate. And I see nothing. I saw nothing. I just see the people waiting, ask, I don't know. And then I turn my head and I see this guy, that's what I was saying, crazy. No. Wow. And I say inside, you know, Kara knows. Kara knows. I remember like today because the second, the second reaction is after they watch the fans to watch inside to the bench, to the coach. Someone would have even the coach, the crowd, even the Otto Rehagel, I think he was like, guys. We don't know. He asked Giannis, and then I saw. So Kara was the first one. Yes. Wow. Είχα ένα ραδιοφωνάκι δίπλα, ένας Πορτογάλος που είχε το ραδιόφωνο και τον ρώταγα τι γίνεται και μου λέει 1-0 η Πορτογαλία. Πρακτορείο Ρόιτερ. Εγώ ήξερα με το 1-0 ότι περνάμε και έκανα και νόημα στα παιδιά να κάτσουμε πίσω, να μην βγουν μπροστά, να μην φάμε γκολ, γιατί στο 89 πέρασε η μπάλα από τη γραμμή για να δεχτούμε γκολ. Είναι από τις στιγμές που έχουν μείνει σε όλους μας εκείνη η φάση. Και αν έμπαινε γκολ η φάση αυτή, θα ήμασταν έξω.